Γιώργο μου, 3 μέρες έμειναν. Αν σε ξαναδώ να τρως πατάτα τηγανιτή, θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Δεν θα μπαίνεις στο σακάκι. Όχι, όχι. Μόνο μακαρόνια θα φάμε, υγιεινά, χωρίς λάδι. Τίποτα, αγάπη μου, στο υπόσχομαι. Τίποτα λιπαρό, τίποτα. Αγάπη μου, να σου πω, πρέπει να ξέχασα το πορτοφόλι μου στο αυτοκίνητο. Ούτε πεντάκι ρε ψυχούλα μου να πας να το φέρεις. Πα. Κοπελιά, σώσε με. Πιάσουμε ένα παστίτσιο, ένα chicken parmesan και ένα meat rice και γρήγορα πριν επιστρέψεις εσύ σιγόρα. Να τα κρύψω κάπου να τα βάλω για να τα φάω. Δεν μπορώ άλλο. Πεινάω όλη την ώρα. Είσαι έτοιμος. Έχουμε το παστίτσιο, το parmesan chicken και το meat rice. Αγάπη μου, παρήγγειλες τη μακαρονάδα διέτης που ήθελες. Ναι, τώρα η κοπέλα μου τα ετοιμάζει. Ναι, φυσικά. Μια μακαρολάδα διέτης. Πω πω ρε εσύ, Γιώργο, κι άλλα πάχινες. Έλεος αγάπη μου, εγώ θα τη φάω τη μακαρονάδα σου. Σιγά μην κάτσεις να φας κιόλας. Εντάξει ρε αγάπη μου, σου χαλάω εγώ γατήρι. Ας τη φας εσύ. Ευχαριστούμε. Στο Polish cuisine δεν μπορείς να αντισταθείς με τίποτα. Ακόμα και αν παντρεύεσαι σε 3 μέρες.